Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε λοιπόν, όπως έχω πει πολλές φορές, η ταρό είναι ένα συμβουλευτικό εργαλείο. Εάν τη συμβουλευόμαστε, πέφτει, πάντα μας λέει τον καλύτερο δρόμο για εκεί που θα καταλήξουμε. Εάν δεν πρέπει να καταλήξουμε κάπου, δηλαδή αν έχουμε εσφαλμένη πορεία, τότε μας το λέει γρήγορα. Αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, σε αυτό το ρίξιμο θα συμβουλευτούμε την ταρό στο τι να κάνουμε για να πάνε τα εργασιακά μας καλύτερα. Τι να κάνουμε. Είναι πολύ σημαντικό και μετά θα κάνουμε και ένα ρίξιμο τι να μην κάνουμε. Πάμε λοιπόν, εδώ θα γίνει συγχρόνως το άνοιγμα. Λοιπόν, εδώ είναι το φύλλο στο τι να κάνουμε και εδώ, πετάχτηκε μόνο του, τι να μην κάνουμε. Τι να κάνουμε, τι να μην κάνουμε. Ακούμε και τις δύο συμβουλές. Στην αρχή μας ξεκινάει τι να κάνουμε. Εδώ λοιπόν η ταρό γυρνάει και λέει για την επόμενη τουλάχιστον εβδομάδα θα πρέπει να γίνουμε πιο θετικοί στη σκέψη σε οτιδήποτε αφορά τα εργασιακά. Τι να μην κάνουμε. Να μην σκεφτόμαστε λιγάκι περισσότερο από ό,τι πρέπει, οπότε έρχεται και σου λέει μην σκέφτεσαι τόσο πολύ στο τι να κάνεις για τα εργασιακά, σκέψου αλλά με μέτρο, γιατί δεν θα βρίσκεις ποτέ τη λύση, ακόμα δεν είσαι έτοιμος. Θα πρέπει να αφήσεις να περάσουν τουλάχιστον μία εβδομάδα και να κάνεις τη συμβουλή που σου είπε εδώ. Επόμενη κίνηση που πρέπει να κάνεις, θα πρέπει να αρχίζεις και να μιλάς θετικά για τα εργασιακά σου. Ακόμα και αν δεν έχεις εργασία, δεν δουλεύεις λοιπόν, άρχισε να λες ότι όλα καλά θα πάνε στους γύρω σου, παντού. Τι να μην κάνεις. Μην μεταφέρεις στον οίκο σου, εκεί που μένεις, οτιδήποτε αρνητικό έχει να κάνει με την εργασία. Μην, δηλαδή άστα στη δουλειά σου, να το πω έτσι. Μην τα μεταφέρεις σπίτι. Γιατί? Γιατί φορτίζεται ο χώρος σου και αν δεν περνάς καλά στη δουλειά, μετά δεν θα περνάς καλά και στο σπίτι. Επόμενη συμβουλή, τι να κάνεις, είναι να αρχίζεις να αγαπάς αυτό που κάνεις. Άρχισε να το κάνεις, θα σου βγει σε καλό. Εάν δεν μπορείς να το αγαπήσεις, τουλάχιστον μην το μισείς. Αλλά είναι πολύ καλό να σκεφτείς καλά πράγματα και το βασικότερο, άλλη μια συμβουλή εδώ που δίνει, γίνε και λίγο πιο κοινωνικός. Μίλα για αυτά που θέλεις. Μίλα για τα θετικά, μίλα μόνο με αγάπη, να το πω έτσι. Και θα δημιουργηθεί ένας δεσμός που ενεργειακά θα αρχίζει να ανεβαίνει και θα πηγαίνει στο καλό, από το καλό στο καλύτερο. Ακόμα και αν δεν έχεις εργασία, μην ανησυχείς. Θα δημιουργηθεί αυτός ο δεσμός και θα πας σε τέλεια εργασία. Τι να μην κάνεις. Μην μιλάς για τα οικονομικά σου σε κανέναν. Για πόσο καιρό, για τουλάχιστον μια μισή εβδομάδα. Δεν είναι κακό να ξέρεις πολύ μεγάλοι επιχειρηματίες και άνθρωποι που έχουν πετύχει, που γνωρίζουν πώς λειτουργούν οι ενέργειες,
είναι ότι αυτό που κάνουν είναι ότι δεν μιλάνε για τα οικονομικά τους, δεν μιλάνε πόσα λεφτά έχουν στην τράπεζα ή δεν έχω, δεν μου φτάνουν. Το σταματάς αυτό. Εντάξει, το σταματάς εχθές. Και κατάληξη, εδώ είναι το φίλο που μας ήρθε, είναι ότι αγαπημένοι μου φίλε και φίλοι, εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, το μονοπάτι που έχεις για τα εργασιακά σου είναι το πεπρωμένο. Τι σημαίνει? Όχι όταν λέμε το πεπρωμένο, όχι ότι η συγκεκριμένη δουλειά είναι γραφτή για σένα, αλλά οι ενέργειες που αντιμετωπίζεις, εάν ας πούμε για πολύ καιρό δεν βρίσκεις ή είναι πολύ τοξικό το περιβάλλον εκεί που βρίσκεσαι. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί είναι ένα μεγάλο μάθημα. Μετά από αυτό το μάθημα βγαίνεις πολύ δυνατότερος. Εάν κάνεις αυτές τις συμβουλές που σου είπε εδώ η Ταρό, να ξέρεις θα πας από το καλό στο καλύτερο και θα περάσεις το μάθημά σου. Μάθημα τι είναι? Μάθημα λοιπόν είναι κάτι το οποίο θα δεις ότι στη ζωή σου επαναλαμβάνεται συνέχεια μία κατάσταση σαν να κάνει κύκλο ξανά και ξανά και ξανά και ξανά, και ο λόγος που κόβεσαι είναι γιατί όταν τελειώσει αυτό το μάθημα εσύ είσαι ερείπιο, είσαι άδειος. Εάν για να το περάσεις με άριστα ή πάνω από τη βάση, να το πω έτσι, τότε δεν ξανάρχεται, και για να το περάσεις θα πρέπει μετά το τέλος του μαθήματος μιας κατάστασης αρνητικής να μην σε έχει ακουμπήσει και να έχεις πάρει σοφία και γνώση από αυτό. Αυτό θυμίσου. Και όλα θα πάνε καλά. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, για να βλέπετε το βίντεο μου, τα έσκησα τα ελληνικά, κάντε μια εγγραφή για να βλέπετε τα βίντεο μου όσο πιο γρήγορα γίνεται, γιατί βοηθούνε. Like και περιγραφή, like και ένα σχόλιο βοηθάει πάρα πολύ. Για οποιαδήποτε απορία έχετε, στείλτε μου προσωπικό μήνυμα, και αν θέλετε να κλείσετε κάποια συνεδρία, να δούμε ένα θέμα πολύ πιο αναλυτικά, στην περιγραφή και στην αρχική σελίδα του καναλιού υπάρχει η επίσημη σελίδα μου. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια, θα τα πούμε στο μέλλον.